Οι πιο τρομακτικές τιμωρίες κατά τη διάρκεια του Μεσαίωνα. Ακολουθούν μερικές από τις πιο διαβόητες και τρομακτικές τιμωρίες του Μεσαίωνα. Συνιστάται η διακριτικότητα. Τα βασανιστήρια. Το βασανιστήριο ήταν μια διαβόητη συσκευή βασανιστήριων που χρησιμοποιούνταν κατά τη διάρκεια του Μεσαίωνα. Πιστεύεται ότι χρησιμοποιήθηκε σε διάφορα μέρη της Ευρώπης, ιδίως κατά τη μεσαιωνική περίοδο, και ότι συνεχίστηκε και στην πρώιμη σύγχρονη περίοδο. Στόχος του βασανιστηρίου ήταν να προκαλεί αφόρητο πόνο στα θύματα του για να αποσπάσει ομολογίες ή πληροφορίες. Ο βασικός σχεδιασμός του βασανιστηρίου αποτελούνταν από ένα ορθογώνιο ξύλινο πλαίσιο με επίπεδη επιφάνεια που συνήθως υψωνόταν από το έδαφος. Στο ένα άκρο του πλαισίου υπήρχαν κύλινδροι ανεμόσχηνα με σχοινιά. Το θύμα στερεωνόταν στο πλαίσιο με σχοινιά γύρω από τους καρπούς και τους αστραγάλους του. Ο δίμιος άρχιζε να γυρίζει τους κυλίνδρους ή τις αιωλικές λάσες. Μόλις το θύμα ήταν δεμένο, σφίγγοντας σταδιακά τα σχοινιά και τεντώνοντας τα άκρα του θύματος. Αυτό το τέντωμα προκαλούσε αφόρητο πόνο και θα μπορούσε να οδηγήσει σε εξάρθρωση αρθρώσεων, ρήξη μειών και σε σοβαρές περιπτώσεις, ρήξη τενόντων και συνδέσμων. Η σιδερένια παρθένα. Στη συνέχεια, έχουμε τη σιδερένια παρθένα. Πρόκειται για μια γνωστή συσκευή βασανιστήριων που φέρεται να χρησιμοποιήθηκε κατά τη διάρκεια του Μεσαίωνα στην πρώιμη σύγχρονη περίοδο. Συχνά περιγράφεται ως ένα σκύλος θάλαμος σε σαρκοφάγος από σίδερο ή ξύλο, σε σχήμα ανθρώπινης φιγούρας, που στο εσωτερικό του βρίσκεται με αιχμές ή αιχμηρές προεξοχές. Ο σιδερένιος μανδύας είχε σχεδιαστεί για να προκαλεί έντονο πόνο και τραυματισμό στο θύμα που τοποθετούνταν μέσα στο θάλαμο. Και στη συνέχεια παλουκωνόταν στα καρφιά. Η σιδερένια κόρη συνήθως απεικονίζεται με μια αρθρωτή πόρτα που μπορεί να ανοίγει και να κλείνει, αναγκάζοντας το θύμα να στέκεται όρθιο μέσα. Τα καρφιά τοποθετούνταν έτσι ώστε να μην τρυπούν αμέσως ζωτικά όργανα, παρατείνοντας την αγωνία του θύματος. Τα καρφιά στέλνονταν για να μπορούν να τρυπήσουν το δέρμα, τους μύες, ακόμη και τα οστά, προκαλώντας έντονο πόνο, αιμορραγία και θάνατο. Η σιδερένια παρθένα έχει γίνει ένα από τα πιο διαβόητα σύμβολα των μεσαιωνικών βασανιστήριων. Συχνά συνδέεται με τη βιαιότητα και τη σκληρότητα της περίοδου. Είναι σημαντικό να σημειωθεί, ωστόσο, ότι οι ιστορικοί διείστανται ως προς τη γνησιότητα και την ιστορική σημασία της σιδερένιας παρθένας. Ο τροχός. Ο τροχός, γνωστός και ως τροχός του σπασίματος ή τροχός της Εκατερίνης, ήταν μια αρχαία μέθοδος βασανιστήριων και εκτέλεσης, η οποία χρησιμοποιήθηκε καθ' όλη τη διάρκεια του Μεσαίωνα και στην πρώιμη σύγχρονη περίοδο. Ο τροχός χρησιμοποιήθηκε σε διάφορες περιοχές σε όλη την Ευρώπη και συνδέθηκε με διάφορα εγκλήματα, όπως ο φόνος, η ληστεία και η προδοσία. Είχε σχεδιαστεί για να δίνει στον καταδικασμένο ένα αργό και βασανιστικό χρέος και ο δημόσιος χαρακτήρας του λειτουργούσε αποτρεπτικά για τους άλλους. Ο βασικός σχεδιασμός του τροχού περιέλαμβανε έναν μεγάλο ξύλινο τροχό με ακτίνες, παρόμοιο με τον τροχό μιας άμαξας ή ενός κάρου. Το θύμα ήταν δεμένο στον με τα άκρα του σφινωμένα ανάμεσα σε αυτούς τους λαούς, ο δίμιος έσπαγε στη συνέχεια τα οστά στα χέρια και τα πόδια του θύματος, με ένα βαρύ όργανο, όπως ένα σφυρί ή μια σιδερένια ράβδο. Τα επαναλαμβανόμενα χτυπήματα θα οδηγούσαν σε σύνθετα κατάγματα και εκτεταμένους τραυματισμούς, αφήνοντας το θύμα σε αγωνία. Ο τροχός χρησιμοποιείται συχνά σε δημόσιες εκτελέσεις και μεγάλα πλήθη συγκεντρώνονταν για να παρακολουθήσουν. Ενώ ο τροχός προορίζεται να αποτρέψει το έγκλημα, αντανακλούσε επίσης τη δικαιοσύνη, είναι σκληρή και βίαιη φύση εκείνη την εποχή. Αξίζει να σημειωθεί ότι ο τροχός συνδέεται μερικές φορές με την Αγία Εκατερίνη της Αλεξάνδρειας, μια χριστιανή μάρτυρ που καταδικάστηκε σε θάνατο πάνω σε έναν τροχό με καρφιά, σύμφωνα με τον θρύλο. Έσπασε ως εκ θαύματος τον τροχό όταν τον άγγιξε και αργότερα αποκεφαλίστηκε στο στήλο. Κατά τη διάρκεια της μεσαιωνικής και της πρώιμης νεότερης περίοδου, το στιθαίο ήταν μια συσκευή που χρησιμοποιούνταν για δημόσιο εξευτελισμό και τιμωρία. Χρησιμοποιήθηκε ευρέως στην Ευρώπη και την Απικιακή Αμερική και συχνά εγκαθίστατο σε περίοπτα δημόσια μέρη, όπως πλατείες πόλεων ή αγορές, όπου μπορούσαν να συγκεντρωθούν μεγάλα πλήθη για να παρακολουθήσουν την τιμωρία. Ο στήλος ήταν μια ξύλινη κατασκευή τοποθετημένη σε μια υπερυψωμένη πλατφόρμα ή στήλο. Το πλαίσιο είχε 3 τρύπες, ένα για το κεφάλι και 2 για τα χέρια, μέσα στις οποίες τοποθετούνταν το κεφάλι και τα χέρια του παραβάτη. Συνήθως, το πλαίσιο χωριζόταν σε 2 χέρια, ένα ανώτερο που ανασηκωνόταν και ένα σταθερό κατώτερο μισό.
Ο δράστης τοποθετούνταν σε όρθια θέση με τα χέρια του και τα χέρια του στερεωμένα στην οπή. Το άνω μισό του πλαισίου θα κατέβαινε και θα κλειδωνόταν στη θέση του, ακινητοποιώντας ουσιαστικά το άτομο. Ο πρωταρχικός σκοπός του στύλου ήταν να ταπεινώσει και να ντροπιάσει το πλήθος κατά τη διάρκεια της φυλάκισής του στο στύλο. Κατά τα πρότυπα συχνά εξφενδόνιζαν σάπια τρόφιμα, σκουπίδια, ακόμη και πέτρες στο άτομο που βρισκόταν στο στιθαίο. Σε ορισμένες περιπτώσεις, τα αυτιά του παραβάτη καρφώνονταν στο στύλο, καθιστώντας την κίνηση ακόμη πιο επώδυνη και δύσκολη. Τα κρανία χαλιναγωγούν και τώρα περνάμε σε κάτι δημιουργικό. Η κούνια της Τζούντιθ ήταν κατασκευασμένη από ένα ξύλινο ή μεταλλικό πλαίσιο σε σχήμα πυραμίδας ηχτένας με αιχμηρή αιχμή στην κορυφή. Το πλαίσιο ήταν υπερυψωμένο σε ύψος που επέτρεπε στο θύμα να αιωρείται πάνω από αυτό. Με την τοποθέτησή του σε μία βάση ή σε μία βάση, το θύμα έδαινε με σχοινιά ή αλυσίδες και κατέβαινε αργά πάνω στην αιχμηρή κορυφή της πυραμίδας, η οποία τοποθετούνταν έτσι ώστε να εισχωρήσει στον προκτό ή στην περιοχή των γεννητικών οργάνων. Το βάρος του θύματος σε συνδυασμό με τη στενή αιχμηρή κορυφή της πυραμίδας θα προκαλούσε έντονη πίεση και πόνο στη στοχευόμενη περιοχή, η προσθήκη βαρών στα πόδια του θύματος ή το κούνημα ή η μετακίνηση του θύματος για να αυξηθεί η πίεση στο σημείο επαφής μπορεί να κάνει τη διαδικασία ακόμη πιο βασανιστική. Τα βασανιστήρια με αυτή τη μέθοδο θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε σοβαρούς εσωτερικούς τραυματισμούς και σε ακραίες περιπτώσεις. Θάνατος. Το ζεύγος της αγωνίας. Το ζεύγος της αγωνίας, επίσης γνωστό ως ζεύγος στραγγαλισμού ή απλό ζεύγος, είναι μια συσκευή που χρησιμοποιήθηκε ως βασανιστήριο στην Ευρώπη κατά τη διάρκεια του Μεσαίωνα στην πρώιμη νεότερη περίοδο. Ωστόσο, είναι σημαντικό να σημειωθεί ότι οι ιστορικοί συζητούν για την ιστορική αυθεντικότητα του ζεύγους των Αγγλικών και πρέπει να υπάρξουν πιο συγκεκριμένα στοιχεία σχετικά με την πραγματική χρήση του. Το ζεύγος της αγωνίας περιγράφεται ως μια μεταλλική συσκευή σε σχήμα ζεύγους, με 4 τμήματα ή τουλάχιστον που μπορεί να επεκταθεί περιστρέφοντας μια βίδα ή ένα κλειδί. Η συσκευή ήταν κύλη με έναν μηχανισμό που επέτρεπε στα τμήματα να διαχωρίζονται όταν περιστρεφόταν η βίδα. Το ζεύγος της αγωνίας σύμφωνα με ιστορικές αναφορές και απεικονίσεις μπορούσε να εισαχθεί σε διάφορες οπές του σώματος του θύματος, όπως το στόμα, ο προκτός ή ο κόλπος. Αφού τοποθετούνταν, ο δίμιος ή ο βασανιστής έστριβε τη βίδα, προκαλώντας σταδιακά τη διαστολή των αγωγών ή των τμήματων της συσκευής. Η διαστολή της συσκευής θα προκαλούσε αφόρητο πόνο και δυνητικά σοβαρές εσωτερικές βλάβες. Λέγεται ότι χρησιμοποιούνταν για την τιμωρία ανθρώπων που κατηγορούνταν για εγκλήματα, όπως η βλασφημία, η αίρεση και η σεξουαλική ανάρμοστη συμπεριφορά. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσετε. Παρακαλούμε εγγραφείτε στο κανάλι αν θέλετε να κάνουμε περισσότερα βίντεο.